Το μωρό που μεγάλωσε και κάνει μωρά και έχει μωρά και... Καλώς ήρθες. Σας ευχαριστώ τόσο πολύ. Γιατί? Γιατί ήθελα τόσο πολύ να έρθω, να πείτε η πρώτη φορά. Και πριν από 2-3 εβδομάδες έλεγα, γιατί σας παρακολουθώ, έρχονται τα παιδιά μου 5 παρά σπίτι, οπότε είναι η εκπομπή που βλέπω και χαλαρώνω και ευχαριστιέμαι να σας ακούω και να σας βλέπω. Μ' αρέσει πολύ δηλαδή. Και έλεγα, θα έρθω και εγώ. Θα είναι η πρώτη φορά λοιπόν. Είδες manifest. Όχι, επειδή λέω πολλές φορές, λέμε για πρώτη στον καναπέ. Η διασκέδαση τελείωσε. Δεν μπορούμε να βρούμε το σήμα. Η πειρατεία δεν είναι ΕΡΤ. Η παραβίαση τηλεοπτικών καναλιών αποτελεί σοβαρό έγκλημα σύμφωνα με τον νόμο περί πνευματικών δικαιωμάτων. Για περισσότερες πληροφορίες, επισκεφθείτε τη διεύθυνση ortuantipira. Ρε εγκληματία, δεν έχεις αυτιά ήδη? Σου είπαμε να κλείσεις την τηλεόρασή σου. Και ακόμα δεν το κάνεις? Σε παρακαλώ, επαναλαμβάνω, κλείσε την τηλεόρασή σου. Αλλιώς θα σου επιβάλλουμε περισσότερες τιμωρίες. Thank you.